Μπορεί να είναι ένα από τα μικρότερα νησιά του Ιωνίου και άγνωστο σε πολλούς, ωστόσο σύντομα θα γίνει πρωτοσέλιδο σε όλο τον κόσμο. Ο λόγος για το Μεγανήσι απέναντι από το Σκορπιό, που σε μικρό χρονικό διάστημα θα φιλοξενεί στις εξοχικές επαύλεις του κορυφαία ονόματα της ελίτ του παγκόσμιου jet set. Είναι πολύ ελπιδοφόρο το ότι κάποιοι άνθρωποι έρχονται και επενδύουν τα χρήματά τους και αυτό σημαίνει ότι αισθάνονται σιγουριά. Και στο Μεγανήσι και στη Λευκάδα θα βοηθήσει πάρα πολύ τον τόπο μας. Στο νησί των Κρίσων θα κατασκευαστούν 14 υπερπολιτελείς επαύλεις 1.000 τετραγωνικών η κάθε μία, με περιβάλλοντα χώρο που θα ξεπερνά τα 200 στρέμματα με υλικοδρόμιο και πισίνες. Οι βίλες, κόστους 27 εκατομμυρίων ευρώ έκαστη, θα κατασκευαστούν από πέτρα με την υπογραφή του Σαντιάγο Καλατράβα και θα περιέχουν ό,τι μπορεί να φανταστεί ο ανθρώπινος νους. I think that the vocation of this area, touristic vocation, so everything can increase, can do promotion of everything. It's touristic means development of this area. Εκτός όμως από τις επαύλεις που σύμφωνα με τα όσα λέγονται στη Λευκάδα έχουν ήδη πωληθεί σε μερικούς από τους πλουσιότερους και πιο διάσημους ανθρώπους του πλανήτη, όπως τον πρίγκιπα Κάρολο, στην Νικόλ Κίτμαν και στο Ρώσο μεγιστάνα Ρόμαν Αμπράμοβιτς, θα κατασκευαστούν επίσης δύο ξενοδοχεία που θα διαθέτουν μόνο σουίτες, δύο μαρίνες, ελικοδρόμια, γήπεδα γκολφ, αλλά και μία φάρμα 150 στρεμάτων, στην οποία θα υπάρχουν οικολογικά προϊόντα όπως γάλα, κρέας και αυγά. Είναι μια επένδυση πάρα πολύ σημαντική και για το Μεγανήσι αλλά και για την ευρύτερη περιοχή. Οι διοκτήτες της έκτασης των 2.700 στρεμάτων που καταλαμβάνουν το νοτιότερο και ομορφότερο κομμάτι του νησιού είναι ένας από τους πλουσιότερους ανθρώπους του πλανήτη, ο Τζέικοπ Ρότσιλντ, με κεφάλαια που ξεπερνούν τα 2 δισεκατομμύρια ευρώ.